Πραγματικά συγκινούμε στην πόλη που γεννήθηκα, στην πόλη που μεγάλωσα, στην πόλη που ζω. Σήμερα να έχω την τιμή σε αυτή την πόλη, στην πόλη της Πτολεμαΐδας, του Δήμου Εορδέας, να είμαι υποψήφια δήμαρχος. Υποψήφια δήμαρχος με το συνδυασμό της Εορδαϊκής Ανατροπής. Η Πτολεμαΐδα σήμερα δείχνει ότι είναι έτοιμη για την ανατροπή με το δικό της άνθρωπο. Αγαπημένε μου λαέ της Πτολεμαΐδας, αγαπημένε μου λαέ της Εορδέας, αγαπημένοι μου Πτολεμαϊδιώτες, αγαπημένες μου Πτολεμαϊδιώτισσες, η Πτολεμαΐδα μας είναι ο τόπος μας. Είναι ο τόπος που γεννηθήκαμε. Είναι ο τόπος που μεγαλώσαμε. Είναι ο τόπος που κάναμε τις οικογένειές μας. Είναι ο τόπος που εργαζόμαστε. Είναι ο τόπος που μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Είναι ο τόπος που έχουμε θάψει τους νεκρούς μας. Η Πτολεμαΐδα είναι το σπίτι μας. Ναι, είναι το σπίτι μας. Για όλα αυτά πρέπει να βάλουμε πάνω απ' όλα αυτόν τον τόπο, την πόλη της Πτολεμαΐδας, και να αποκτήσει τη θέση που της αξίζει. Να γίνει το όμορφο και δυνατό Μητροπολιτικό Κέντρο της Εορδέας. Σήμερα κάνω ένα κάλεσμα στους μόνιμους κατοίκους αυτής της ταλαιπωρημένης πόλης, αλλά και στους κατοίκους όλης της Εορδέας που επισκέπτονται και εξυπηρετούνται σε αυτήν την πόλη. Σε όλους αυτούς που βιώνουν καθημερινά και σταθερά τα προβλήματα της πόλης της Πτολεμαΐδας. Για τη μορφή που έχει σήμερα η Πτολεμαΐδα μας ευθύνονται συγκεκριμένοι άνθρωποι. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Όλοι τους γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Είναι όλοι αυτοί που για χρόνια ολόκληρα ανακυκλώνονται, οι ίδιοι και οι ίδιοι, στη διοίκηση του τόπου μας, άμεσα ή έμεσα. Αυτή η Πτολεμαΐδα δεν είναι η πόλη που μας αξίζει να ζούμε εμείς και τα παιδιά μας. Δεν μας αξίζει να ζούμε στην πόλη που είναι συνώνυμο με τη ΔΕΗ και να κυκλοφορούμε σε σκοτεινούς δρόμους. Δεν μας αξίζει αυτή η κεντρική πλατεία που για χρόνια ολόκληρα την αποκαλούσα έκτρωμα. Δεν μας αξίζουν τα εγκαταλειμμένα πάρκα. Δεν μας αξίζουν οι άθλιες παιδικές χαρές. Δεν μας αξίζει να ζούμε σε αυτήν την ανοικοκύρευτη πόλη. Επειδή η πόλη μας αξίζει να είναι καλύτερη, εμείς αξίζει να ζούμε σε μια καλύτερη Πτολεμαΐδα, σε μια όμορφη Πτολεμαΐδα, σε μια δυνατή Πτολεμαΐδα. Αγαπημένε μου λαέ της Πτολεμαΐδας, σου μιλώ σήμερα επειδή αφουγκράστηκα και συνεχίζω να αφουγκράζομαι εσάς τους Πτολεμαϊδιώτες και τους λοιπούς Εορδαίους. Σας άκουγα ως γέννημα θρέμα της Πτολεμαΐδας. Σας άκουγα στο μαγαζί του πατέρα μου, του Γιώργου Ανδρονικίδη, του βετεράνου ποδοσφαιριστή του θρυλικού Άρη Πτολεμαΐδας, του Γιώργου του Ανδρονικίδη, που μου μετέδωσε τη μεγάλη μου αγάπη για αυτή την πόλη. Σας άκουγα ως επαγγελματίας δικηγόρος. Σας άκουγα ως εκλεγμένη δημοτική σύμβουλος για 8 ολόκληρα χρόνια. Σας άκουγα ως δημότης και μόνιμη κάτοικος αυτής της πόλης. Ο Πτολεμαϊδιώτης
είναι αγανακτισμένος. Ο Πτολεμαϊδιώτης είναι οργισμένος. Ο Πτολεμαϊδιώτης έχει νιώσει την αδικία εις βάρος του τόπου του επί σειρά ετών. Στο σημείο που την έχουν φτάσει την πόλη της Πτολεμαΐδας και ολόκληρη την Εορδαία, για να μπορέσει να αλλάξει πραγματικά, θα πρέπει να έχει για δήμαρχο τον δικό της άνθρωπο. Είμαι ο δικός σας άνθρωπος. Είμαι ο άνθρωπος της Πτολεμαΐδας. Είμαι ο άνθρωπος που γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ. Είμαι η δικηγόρος, το γέννημα θρέμα αυτού του τόπου, που ζω εδώ, που εργάζομαι εδώ, που έχω το σπίτι μου εδώ. Μοιάζομαι για αυτόν τον τόπο όπως μοιάζεστε και εσείς. Περπατάω στα ίδια πεζοδρόμια όπως και εσείς, αγαπημένοι μου συμπολίτες. Στέλνω τα παιδιά μου στα ίδια σχολεία που πηγαίνουν και τα δικά σας παιδιά. Είμαι η πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Εορδαίας, που προτίμησα να χάσω αυτήν την έμιστη θέση όταν διαπίστωσα το βρώμικο και ύπουλο παιχνίδι που παίζονταν σε βάρος του ποδοσάκιου. Ήδη από το καλοκαίρι του 2011. Αυτή η κοζανίτικη εισβολή και η προδοσία από μέσα πρέπει άμεσα να σταματήσει. Επαναλαμβάνω, πρέπει να σταματήσει άμεσα. Δεν έχουμε άλλο την πολυτέλεια του χρόνου για άλλους πειραματισμούς. Όταν γνωρίζουμε την προϊστορία των δύο πόλεων, Πτολεμαΐδας και Κοζάνης, και η οποία μας έφερε στο σημείο που βρισκόμαστε σήμερα, δηλαδή στην απόλυτη διοικητική αποψήλωση της Εορδαίας. Η Πτολεμαΐδα μας χρειάζεται τον δικό της άνθρωπο για να μπορεί να μείνεται στα ισχυρά συμφέροντα, για να πάρουμε πίσω αυτά που μας πήραν μέχρι σήμερα. Πρέπει να δουλέψουμε για να γίνει αυτό. Για εμάς, για τα παιδιά μας. Πρέπει να σταματήσουμε την ατελείωτη λαιλασία των συμφερόντων μας. Πρέπει επιτέλους να ανατραπούν οι υπεύθυνοι αυτής της λαιλασίας. Ο Δήμος μας, θα παρακαλούσα, επειδή είναι ενοχλητική η μουσική και νομίζω ότι όλοι οι υποψήφοι δήμαρχοι θα πρέπει να σεβαστούν, κάποιος να παρακαλέσει τα καταστήματα να το χαμηλώσουν. Και επειδή δεν διστάζουμε, ναι, το ζητάμε και από το Δήμα. Θα έπρεπε μόνοι τους βέβαια να το σκεφτούν, αλλά δεν πειράζει, τους ευχαριστούμε. Πρέπει επιτέλους να ανατραπούν οι υπεύθυνοι αυτής της λαιλασίας. Ο Δήμος μας, ο Δήμος της Εορδαίας, πρέπει να είναι με τον λαό, με τον απλό πολίτη, με τον βιοπαλαιστή, με τον μαγαζάτορα, με τον καθένα από εμάς. Όλοι εμείς είμαστε ο λαός της Εορδαίας. Ο Δήμος μας δεν πρέπει να υποκύπτει στις πιέσεις των πονηρών κέντρων εξουσίας που είναι έξω από την Εορδαία. Λοιπόν, θα πρέπει να πιστέψετε σε μένα. Είμαι ο δικός σας άνθρωπος, ο καθαρός, ο έντιμος άνθρωπος. Είμαι ένας από εσάς, είμαι ένας σαν και εσάς. Πρέπει επίσης να πιστέψετε στους καθαρούς και έντιμους ανθρώπους που είναι μαζί μου, επειδή αντιστάθηκαν στις πιέσεις του τοπικού πολιτικού κατεστημένου, επειδή αντιστάθηκαν
τις υποσχέσεις για ατομική τακτοποίηση και για 8 μήνα, επειδή μαζί μου αγαπούν και νοιάζονται για αυτόν τον τόπο. Πρέπει να επαναλάβω ότι είμαι δοκιμασμένη, επειδή δεν υπέκυψα ποτέ όλα αυτά τα χρόνια ως εκλεγμένη στις πιέσεις των ομάδων συμφερόντων που εδώ και χρόνια έχουν κάνει τον Δήμο μας τσιφλίκι τους. Δεν υπέκυψα και ούτε θα υποκύψω, επειδή είμαι σταθερή και ασυμβίβαστη. Με κατηγορούν λέγοντας διάφορα. Γιατί όμως το κάνουν αυτό? Επειδή ήμουν αυτή που αντιτάχθηκα στα βρώμικα συμφέροντα και στις πονηρές συνεργασίες. Επειδή ήμουν αυτή που δεν δεχόμουν τη συνεργασία κάτω από το τραπέζι. Επειδή ήμουν αυτή που δεν έγινα ο κομιστής των συμφερόντων της Κοζάνης στην πόλη μας. Ήρθε η ώρα που κάποιος πρέπει να μιλήσει ανοιχτά και εξάστερα, έξω από τα δόντια. Ήρθε η ώρα που η Εορδαία πρέπει να ανήκει στους Εορδαίους και να διοικείται μόνο από Εορδαίους. Η Πτολεμαΐδα και η Εορδαία γενικότερα πρέπει να μείνουν μακριά από τα κομματικά συμφέροντα, για να μπορεί έτσι να διεκδικεί από την κεντρική εξουσία, άσχετα από το ποιο χρώμα αυτή η εξουσία έχει. Έχουμε δύναμη, πρέπει να την αξιοποιήσουμε. Όλοι μαζί μπορούμε να ορθώσουμε το ανάστημά μας για να κρατήσουμε τις δουλειές μας, τα μαγαζιά μας, τις υπηρεσίες μας και για να δώσουμε στα παιδιά μας και στους εαυτούς μας ελπίδα και θάρρος για ένα καλύτερο παρόν και αύριο. Ας μιμηθούμε τους Κοζανίτες, ας γίνουμε και εμείς τοπικιστές. Δεν είναι κακό να αγαπάς τον τόπο σου, δεν είναι κακό να αγαπάς τα παιδιά σου, δεν είναι κακό να αγαπάς τη δουλειά σου, δεν είναι κακό να αγαπάς τη γη σου. Ας βάλουμε στην άκρη τον ατομισμό μας και ας ενισχύσουμε τη συλλογική αγάπη για την Πτολεμαΐδα μας, για την Εορδαία μας. Αγαπητέ μου συμπολίτη, δεν μπορείς τώρα να έχεις την παλιά δικαιολογία ότι αφού όλοι είναι ίδιοι, άρα αναγκαστικά θα ψηφίσεις με βάση τις συγγένειες, με βάση τις φιλίες, με βάση τις πελατειακές σχέσεις. Τώρα έχεις την άλλη επιλογή. Είμαστε εμείς η άλλη επιλογή, η καθαρή επιλογή, η έντιμη επιλογή, ο συνδυασμός της εορδαϊκής ανατροπής. Μπορούμε να ανατρέψουμε τη φθήνουσα πορεία της περιοχής μας. Για να γίνει όμως αυτό πρέπει να δουλέψουμε. Ήρθε η ώρα να αναφέρω τα απαραίτητα που πρέπει να γίνουν στον τόπο μας, προκειμένου αυτός ο τόπος να έχει ελπίδα προοπτικής και προόδου. Είπα και άλλες φορές στους λόγους μου ότι πρέπει να φανταζόμαστε τον Δήμο μας σαν ένα σπιτικό. Ο σωστός νοικοκύρης πρέπει να χαρακτηρίζεται από σοφροσύνη και διορατικότητα. Πρέπει να είναι πρακτικός. Πρέπει να είναι χρήσιμος για τα μέλη του σπιτικού του, για τα μέλη της οικογένειας. Χρειάζονται χρήματα για να λειτουργήσει το σπιτικό. Όταν με το καλό μας αναθέσετε τη διοίκηση του σπιτικού,
που λέγεται Ορδέα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι να ελέγξουμε τα οικονομικά του Δήμου. Πρέπει να δούμε τι υπάρχει στο Ταμείο. Πρέπει να δούμε ποια είναι τα έξοδα και σε ποιους χρωστάμε. Ισχυρίζονται κάποιοι ότι έχουν τακτοποιήσει τις οφειλές του Δήμου. Μένει να δούμε αν αυτό είναι αλήθεια. Και άλλοι έλεγαν πριν λίγα χρόνια ότι χρήματα υπήρχαν και μετά ακολούθησαν τα μνημόνια επειδή ακριβώς χρήματα δεν υπήρχαν. Πρώτη προτεραιότητα για μας είναι η εξασφάλιση των ευπαθών ομάδων. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν χορηγίες για γιορτές και πανηγύρια αν δεν έχει εξασφαλιστεί προηγουμένως η επιβίωση συντριμωτών μας που κινδυνεύουν από έλλειψης τροφής, φαρμάκων, θέρμανσης. Άμεση προτεραιότητα για εμάς επίσης είναι η βελτίωση της καθημερινότητας, επειδή η καθημερινότητα καλύπτει περισσότερο από το 90% της ζωής μας. Δεν θα αναφέρω τώρα όμως λεπτομέρειες για την καθημερινότητα. Όμως καθημερινότητα είναι με λίγα λόγια η καθαριότητα δρόμων και πεζοδρομίων, ο σωστός φωτισμός των δρόμων, τα ανοιχτά πεζοδρόμια για την ελεύθερη κυκλοφορία των πεζών, η σωστή αποκομιδή των σκουπιδιών, το πλύσιμο των δρόμων, οι χώροι πάρκινγκ οχημάτων, ο ευπρεσπισμός και η συντήρηση του κεντρικού πάρκου και όλων των άλλων μικρών χρόνων πρασίνων της πόλης και των χωριών. Για να βελτιωθεί όμως η καθημερινότητα, πρέπει να βελτιωθούν οι υπηρεσίες του Δήμου. Χρειάζονται σεμινάρια, χρειάζεται βελτίωση της τεχνολογίας για την άμεση αποκατάσταση βλαβών σε δομές όπως είναι η υδροδότηση, η ηλεκτροδότηση, η αποχέτευση. Πρέπει να δημιουργηθεί γραφείο άμεσης αποκατάστασης βλαβών. Όλα τα παραπάνω μπορούν να γίνουν χωρίς ιδιαίτερο κόστος. Βασικός μας στόχος είναι το ξεμπλοκάρισμα της επέκτασης του σχεδίου πόλης, καθώς και το ξεμπλοκάρισμα των διαδικασιών που εμποδίζουν τις μετεγκαταστάσεις του Κομάνου, της Μαυροπηγής και των Αγίων Αναργύρων. Τα ανωτέρω προβλέπεται ότι θα ενισχύσουν σημαντικά την οικονομία, πέρα από το γεγονός ότι θα λύσουν τα χρονίζοντα προβλήματα των κατοίκων αυτών των οικισμών. Πρόβλεψή μας είναι να υπάρξει σταδιακή επέκταση της τηλεθέρμανσης, αρχής γενομένης από τους κοντινούς οικισμούς όπως το Προάστιο, η Καρδιά, η Ασβεστόπετρα, ο Περδίκας. Το πρόβλημα της ιδιωτικοποίησης της ΔΕΗ και η μείωση των θέσεων εργασίας είναι το μεγάλο πρόβλημα για την περιοχή μας που φέρνει την δυσβάσταχτη για τον λαό μας ανεργία. Οι όποιοι αγώνες μπορούν να γίνουν προς την κατεύθυνση αυτή πρέπει να γίνουν με πάθος και ένταση, με εντιμότητα, με την ελπίδα ότι θα υπάρξουν θετικά αποτελέσματα. Το λάθος της περιοχής μας είναι ότι βάλαμε όλα τα αυγά μας στο καλάθι της ΔΕΗ. Τώρα κάποιοι μας λένε ότι η λύση είναι η επιστροφή στην καλλιέργεια της γης. Δεν μας λένε όμως πως ο νέος άνθρωπος της πόλης που μπερδεύει το καρότο με το ρεπάνι, δεν μας λένε πώς
μπορεί να γίνει αγρότης. Εμείς έχουμε τη λύση. Θα δημιουργήσουμε αγροτοκτηνοτροφική σχολή στα πρότυπα της Αμερικάνικης Γεωργικής Σχολής της Θεσσαλονίκης, τη συνεργασία της οποίας θα επιδιώξουμε. Πραγματικά πιστεύουμε ότι μια τέτοια σχολή θα δώσει όραμα, ελπίδα και εισόδημα σε πολλούς νέους μας που σήμερα είναι άνεργοι, χωρίς προοπτική και που ζητιανεύουν σήμερα προεκλογικό ένα πεντάμινο στη ΔΕΗ ή στο Δήμο από κάποιους υποψήφιους δημάρχους οι οποίοι αυτοδιαφημίζονται ότι είναι ήδη δήμαρχοι με εξουσία. Υπάρχουν πολλά στον προγραμματισμό μας που θα προσπαθήσουμε να υλοποιήσουμε με τη σωστή ιεράρχηση και με την δυνατότητα ικανοποιητικής χρηματοδότησης. Μερικά από αυτά τα έργα είναι τα ακόλουθα. Τα έργα του προγραμματισμού μας, τα έργα του σχεδιασμού μας. Ένα νέο μεγάλο, κεντρικό, υπόγειο πάρκινγκ στο χώρο της λαϊκής αγοράς σε συνδυασμό με επαναλειτουργία του παλιού, ώστε να ανασάνει η πόλη και να μπορούν οι μαγαζάτορες να δουλεύουν άνετα με τους συμπολίτες μας. Σκεπαστή λαϊκή αγορά για διευκόλυνση των πολιτών και ολόκληρου του αγοραστικού κοινού. Ανακατασκευή και αναδιαμόρφωση και ευπρεπισμός της οδού 25ης Μαρτίου. Γκρέμισμα και διάνοιξη αυτού του δρόμου που επί τόσα χρόνια το λέω ως Δημοτική Σύμβουλος στις Δημοτικές Αρχές και μου λέγανε φαρσώς δεν μας το ζητάνε οι πολίτες για να μπορέσουν επιτέλους να εισέλθουν τα τουριστικά λεωφορεία για να μπορέσουν να δουλέψουν τα μαγαζιά μας. Πάρκινγκ για λεωφορεία και βαρέα οχήματα στις δύο εισόδους της πόλης. Είναι ανεπίτρεπτο σε στενούς δρόμους αυτής της πόλης να είναι παρκαρισμένα δεξιά και αριστερά αυτά τα βαρέα οχήματα και να εμποδίζουν τη διέλευση των ΙΟΤΑΧΗ. Δημιουργία νοσηλευτικής σχολής, δημιουργία γυροκομείου, δημιουργία παιδικών κατασκηνώσεων, κυρίως για να μπορέσουν να σταθούν τα παιδιά που είναι από οικογένειες που είναι οικονομικά ασθενείς. Αναβάθμιση του πολύκεντρου, δημοτική υδροηλεκτρική σταθμή όπου υπάρχουν υδατοφράγματα, ενίσχυση βελτίωση της λειτουργίας των ΚΑΠΗ και δραστηριοποίησή τους, δημοτική κοινωνική πρόνοια σε ευπαθείς ομάδες, με συλλογή τροφίμων, ρούχων, φαρμάκων, νομική υποστήριξη, στήριξη των ΑΜΕΑ και ένα ψυχολογικό κέντρο στήριξης των πολιτών μας μετά από αυτήν την δυνατή οικονομική κρίση που μαστίζει. Κινητή βιβλιοθήκη για τα χωριά, δημοτικό ερασιτεχνικό θέατρο και η δημιουργία ενός δημοτικού θερινού θεάτρου. Διασύνδεση με κέντρα απεξάρτησης από ουσίες της Θεσσαλονίκης και Λάρισσας για δημιουργία παραρτήματος στην περιοχή μας, για να μην ταλαιπωρούνται οι γονείς και τα παιδιά που μαστίζονται από τα ναρκωτικά. Γεωθερμία, τηλεθερμία για δημιουργία θερμοκηπίων. Ποδοσάκιο, σταθερής και συνεχής στόχος η αναβάθμιση του σε τριτοβάθμιο για κάλυψη όλων των υγειονομικών αναγκών της Δυτικής Μακεδονίας. Το ποδοσάκιο πρέπει να γίνει
το υγειονομικό κέντρο όλης της Δυτικής Μακεδονίας. Το δικαιούται η Πτολεμαΐδα, το δικαιούται η Εορδαία, το δικαιούται η Δυτική Μακεδονία με κέντρο την πόλη της Πτολεμαΐδας. Πάρκο εκτάκτων αναγκών, δημιουργία μεγάλου και δημιουργικού παιδότοπου για τα παιδιά μας, για τα παιδιά της Πτολεμαϊδιώτισσας μητέρας, που κάθε Σαββατοκύριακο ταλέπορα σέρνεται σε αυτήν τη μίζερη πόλη. Δεντροφυτεύσεις, αναψυκτήριο, πίστα skateboard, βρύσες, δημόσια ουρητήρια. Έχουμε όμως και ένα μεγάλο όραμα για την περιοχή μας. Είναι το μεγάλο μας όραμα. Το μεγάλο μας όραμα για την περιοχή της Εορδαίας, που θα δώσει την εναλλακτική λύση στο πρόβλημα της φθήνουσας οικονομικής πορείας στην οποία βρίσκεται η περιοχή μας. Χρειάζονται πάντα νέες, κάποιες τολμηρές ιδέες, κάποιοι άνθρωποι με φαντασία, κάποιοι άνθρωποι που μπορούν με τις ιδέες τους να ταξιδέψουν στο μέλλον, μπροστά. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που μπορούν να δώσουν λύσεις σε προβλήματα, όταν ολόκληρες κοινωνίες λιμνάζουν στην απογοήτευση. Το όραμά μας λοιπόν είναι η δημιουργία ενός τεράστιου διαδραστικού Λούνα Πάρκ σε μεγάλο ανενεργό ορυχείο της περιοχής μας, με εξέδρες παρατήρησης και καφετέριες στα χείλη του ορυχείου, με ασανσέρ για κατάβαση και για σύγχρονη παρατήρηση της γεωλογικής διαστρωμάτωσης, με ανεμοσχηνογέφυρες, με μικρό οδοντοτό σιδηρόδρομο, με τη δυνατότητα αναρριχητικής δραστηριότητας, με αερόστατα για παρατήρηση από αέρος, μια εστιατόρια, με παιδικές χαρές, με θεματικά πάρκα. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα τη δημιουργία θέσεων εργασίας για κατασκευή, για συνεχή βελτίωση, για συντήρηση, για την εξυπηρέτηση των τουριστών. Θα δώσει οικονομική όθηση σε όλη την περιοχή. Θα είναι το μοναδικό και το μεγαλύτερο των Βαλκανίων. Είναι έργο ανάπτυξης σε βάθος δεκαετίας. Όλα τα παραπάνω μπορούν να γίνουν μόνο από ανθρώπους καθαρούς και έντιμους, με θέληση για δουλειά, με αγάπη για αυτόν τον τόπο και που βάζουν το συλλογικό συμφέρον πάνω από το ατομικό τους. Αυτοί είναι οι υποψήφοι της Εορδαϊκής Ανατροπής. Χειροκροτήστε τους! Είναι αρκετοί οι υποψήφιοι δήμαρχοι για τις εκλογές του Μαΐου. Κάπως καθυστερημένα όμως έδειξαν το ενδιαφέρον τους για την Πτολεμαΐδα, για τον Δήμο της Εορδαίας. Πού ήταν όλοι αυτοί οι σωτήρες όλα αυτά τα χρόνια που η περιοχή είχε πάρει τον κατήφορο? Ας μας πούν πως υποστήριξαν τα συμφέροντα του τόπου. Φτάνει πια. Η Πτολεμαΐδα και η Εορδαία γενικότερα χόρτασε από τη φροντίδα τόσων πρώην πετυχημένων πρώην δημάρχων μικρών δήμων των 4 και 2.000 κατοίκων. Ήρθε η ώρα για να αποφασίσετε, αγαπητοί Πτολεμαϊδιώτες, αγαπητοί Εορδαίοι. Ήρθε η ώρα για να ανατρέψετε
το τοπικό πολιτικό κατεστημένο που είναι υπεύθυνο για την κατάντια αυτού του τόπου. Τώρα έχετε την επιλογή που δεν είχατε ποτέ μέχρι και σήμερα. Την άλλη επιλογή, την καθαρή επιλογή, την έντιμη επιλογή. Για να υπάρχει ελπίδα προοπτικής και πρόοδου για εμάς και για την Πτολεμαΐδα μας, για την Εορδαία μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για εμάς και για τα παιδιά μας, για τον παρόν και το μέλλον αυτού του τόπου. Σκεφτείτε την Πτολεμαΐδα, σκεφτείτε την Εορδαία. Δεν υπάρχει πλέον χρόνος, τελείωσε ο χρόνος. Τώρα με την εορδαϊκή ανατροπή. Σας ευχαριστούμε. Πάμε τώρα να παρουσιάσουμε τους υποψήφιους του συνδυασμού της εορδαϊκής ανατροπής και να χειροκροτήσουμε τον κάθε ένα ξεχωριστά γιατί τους αξίζει. Υποψήφιοι Δημοτικοί Σύμβουλοι Εκλογικής Περιφέρειας Πτολεμαΐδας. Αδωνίδης Αθανάσιος του Αλέξανδρου, απόφοιτος Τεχνικού Λυκείου, ιδιωτικός υπάλληλος. Ανδρονικίδης Ιωάννης του Κωνσταντίνου, απόφοιτος Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τμήματος Πληροφορικής. Ανδρονικίδου Ελένη του Γρηγορίου, καθηγήτρια φιλόλογος. Καπρελίδου Κωνσταντία, ΤΕΕ κτηριακών έργων. Φανή του Απόστολου, απόφοιτος ΤΕΕ τομικών κτηριακών έργων, ιδιωτική υπάλληλος. Βυρχαλίδης Χρυσόστομος του Νικολάου, ιδιωτικός υπάλληλος. Βασιλική, Διοίκηση Επιχειρήσεων ΤΕΗ Δυτικής Μακεδονίας, Διοίκηση Υπηρεσιών Υγείας, ΕΣΔΗ. Καρυπίδου Μιχαηλίδου Χαρίκλια του Ανδρέα, πτυχιούχος Πανεπιστημίου Μακεδονίας, Τμήμα Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων. Γεώργιος του Αναστάσιου, μηχανολόγος μηχανικός, εκπαιδευτικός. Κορυφίδης Ιωάννης του Κωνσταντίνου, φιλόλογος νομικός. Κοτρίδου Χάιτα Σοφία του Κωνσταντίνου, έμπορος. Κουντουρατζόγλου Θεοδόρα του Αθανάσιου, συνταξιούχος έμπορος. Κουτκαλάκης Λεωνίδας του Γεωργίου, υπάλληλος ΔΕΗ, οικονομικών μισθοδοσία έκτακτου προσωπικού. Κυριακάκης Δημοσθένης του Ηλία, ιδιωτικός υπάλληλος.
ιατρός, ειδικός παιδίατρος. Σαμαράς Γεώργιος του Τρίχωνα, πτυχιούχος βιομηχανικού σχεδιασμού ΤΕΙ Κοζάνης, ελεύθερος επαγγελματίας. Σαουλίδου Ευθαλία του Μιχαήλ, πτυχιούχος ηλεκτρολόγος μηχανικός ΤΕΙ Καβάλας. Τσακουρίκου Ελένη του Παύλου, νοσηλεύτρια προϊσταμένη κλινικής Ποδοσάκιου νοσοκομείου. Τσιρκινίδης Παναγιώτης του Λάζαρου, ελεύθερος επαγγελματίας, ηλεκτρολόγος. Χατζησάβα Μουρατίδου Ιωάννα του Ιωάννη, διοίκηση επιχειρήσεων, συνταξιούχος, δημοτική υπάλληλος. Πάμε τώρα να παρουσιάσουμε τους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους λοιπών εκλογικών περιφερειών. Το Ρωμανίδου Σοφία του Ιωάννη, σύμβουλος επιχειρήσεων. Βασιλιάδης Δαμιανός του Δημητρίου, τεχνικός υδραυλικών εγκαταστάσεων, ιδιωτικός υπάλληλος. Σαρναζίδου Πετρίδου Χριστίνα του Ευστράτου, απόφοιτος ΤΕΕ Λογιστικής. Καλανού Όλγα του Κωνσταντίνου, βοηθός φυσιοθεραπευτή. Μαυρίτου Ειρήνη του Σωτηρίου, πτυχιούχος χρηματοοικονομικής λογιστικής ΤΕΙ Καβάλας. Τσεμπερλίδης Σταύρος του Χρήστου, υπάλληλος ΔΕΗ. Κάιτα Αγνή του Δημητρίου, φοιτήτρια λογιστικής ΤΕΙ Κοζάνης. Πάμε να συνεχίσουμε με τους υποψήφιους δημοτικής κοινότητας Πτολεμαΐδας. Αλεξοπούλου Αντωνία του Ζήση, οικιακά. Ιωαννίδης Ευάγγελος του Αναστάσιου, πτυχιούχος ηλεκτρολόγος μηχανικός ΤΕΙ Λάρισσας. Καπουνίδης Νικόλαος του Γεώργη, πολιτής λαϊκών αγορών. Μανώλη Λιπινίκη του Νικολάου, ιδιωτική υπάλληλος. Παπαδόπουλος Δημήτριος του Ευστράτιου, ιδιωτικός υπάλληλος. Φωκάς Χρυσάνθος του Εμίλιου, απόφοιτος ΤΕΕ.
πάμε να ολοκληρώσουμε την παρουσίαση των υποψηφίων με τους υποψήφιους τοπικών κοινοτήτων. Σκαράκης Ελευθέριος του Δημητρίου, ΣΕΠ ξενοδοχειακών μονάδων. Κορκουτμάνο Ωραία του Αποστόλου, ιδιωτική υπάλληλος. Σαφερίδης Χρήστος του Γρηγορίου, συνταξιούχος ΔΕΗ. Είμαστε η Ανατροπή! Χειροκροτήστε μας! Είμαστε για εσάς! Είμαστε από εσάς! Είμαστε η άλλη επιλογή! Η καθαρή επιλογή! Η